Καλωρίζικη λοιπόν η γαλάζια σημαία στο Βάη. Καλωρίζικη. Καλημέρα κύριε Ελωμάη, κύριε Δρακάκη. Καλημέρα. Κύριε Καφεσάκη, καλημέρα σας. Καλώς ορίσατε στο Βάη. Η παραλία μας, αυτή που μας κάνει γνωστού σε όλο τον κόσμο, είναι το Βάη. Έτσι, την προσέχουμε σαν τα μάτια μας. Ακριβώς. Οι συνθήκες φέτος. Κοιτάξτε, οι συνθήκες εφέτο, ως προς την οργάνωση, και αν θέλετε να μιλήσω αποκλειστικά για τη ΜΑΔΕΣ, εμείς εφέτο είχαμε να αντιμετωπίσουμε έτσι, κάποια καινούργια προβλήματα που είχε να κάνει με τη χρηματική υπηρεσία. Διότι πέραν της παραχώρησης της παραλίας που είχε γίνει το 23 από το Δήμο Σιτίας μέσω του Δημοτικού Συμβουλίου μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου του 25, υφίσταται η παραλία. Και ήμασταν σε ετοιμότητα και την εκμεταλλευτήκαμε όπως έπρεπε. Έπρεπε όμως να πάρουμε και άλλο ένα τμήμα της παραλίας στο Φοινικό Δάσος, η οποία αυτή η παραλία δημοπρατήθηκε 29 Μαΐου. Πήραμε και αυτή τη δημοπρασία και έτσι έχουμε δύο παραλίες προς εκμετάλλευση. Η μία είναι απλή χρήση από το Δήμο Σιτίας, που σημαίνει μίσθωση της παραλίας με τη χρήση ομπρελών και ξαπλωστρών, και η άλλη παραλία καθαρά για την ίδια εκμετάλλευση. Από εκεί πέρα το επόμενο βήμα, το επόμενο εγχείρημα που θα το δούμε και στη συνέχεια είναι η τοποθέτηση κατίνας. Ήταν έτσι μια επιθυμία του Δήμου, του κυρίου Δημάρχου, της τοπικής κοινωνίας, της ΜΑΔΕΣ όλων, να τοποθετηθεί μια κατίνα σε τέτοιο χώρο που να εξυπηρετεί τους λόμενους. Και οι δύο στόχοι έχουν επιτευχθεί, και οι ομπρέλες με τις ξαπλώστρες και η κατίνα. Από εκεί πέρα οι υπηρεσίες που παρέχει η ΜΑΔΕΣ, θα έλεγα ότι είναι σε πολύ ικανοποιητικό επίπεδο, ώστε και ο ντόπιος και ο ξένος επισκέπτης να απολαμβάνουν αυτές τις υπηρεσίες, να απολαμβάνουν το τοπίο, να απολαμβάνουν αυτό τον όμορφο το χώρο του Φοινικού Δάσους, να απολαμβάνουν το θαλάσσιο λουτρό τους, ώστε να φεύγουν από εδώ ευχαριστημένοι, και αν μη ή άλλο οι ίδιοι να ξανάρθουν, τουλάχιστον να γίνουν πρεσβευτές, ώστε την επόμενη θερινή περίοδο να έρθουν κάποιοι άλλοι κατόπιν θετικών σχολείων. Εγώ να ευχηθώ, έστω και τώρα Ιούλιο, να ευχηθώ καλή υπόλοιπη θερινή σεζόν. Να ευχαριστήσω για εδώ τον Αντιδήμαρχο και στο πρόσωπο του και τον κύριο Δήμαρχο για τη γαλάζια σημεία. Αργήσαμε λίγο εφέτο, είναι διαδικαστικά, το γνωρίζουμε. Παρ' όλα αυτά μπήκε η γαλάζια σημεία στο Φοινικό Δάσος. Σε λίγο θα μπουν και στην παραλία του Κορυμμένου και στη Χιώνα. Από ό,τι ξέρω, μάλλον στον Ξερόκαμπο. Εντό των ημερών. Θα μπει και στον Ξερόκαμπο. Και στον Ξερόκαμπο και στην Κάτω Δάκρο. Και στο λιμανάκι του Γούβρα. Και στο λιμανάκι. Ακριβώς, ούτως ώστε όλος ο Δήμος, εκεί προβλέπονται οι γαλάζιες σημαίες, να τοποθετηθούν. Είναι μια ένδειξη ότι και οι χώροι μας, αλλά και τα θαλάσσια λουτρά, οι παραλίες, έχουν αυτές τις προϋποθέσεις για να μπει η γαλάζια σημαία. Ευχαριστώ τον αντιπρόεδρο της εταιρείας, τον Γιώργο τον Καφεσάκη, που όλο αυτό το χρονικό διάστημα από κοντά για τα πάντα μέσα στις αρμοδιότητες του, και εύχομαι τα καλύτερα. Θα επισκεφτούμε και σε λίγο και το χώρο της καντίνας. Από εδώ το χώρο που είναι η γαλάζια σημαία, και πάλι σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Καφεσάκη, πείτε μας, υπάρχει προσωπικό από τη ΜΑΔΕΣ που εξυπηρετεί τον κόσμο, έτσι δεν είναι? Ναι, βεβαίως. Το προσωπικό της ΜΑΔΕΣ, όπως κάθε φορά και όπως το βλέπετε, είναι μέσα του ΑΣΕΠ. Φέτος τολμήσαμε, μπορώ να πω μαζί με τον Γιώργο τον Πρόεδρο, τολμήσαμε να πάρουμε παραπάνω προσωπικό τους, ώστε να προσφέρουμε σωστές υπηρεσίες, χωρίς να εκμεταλλευόμαστε το προσωπικό και να μπορούν να δουλέψουν όλοι όπως προβλέπετε. Φέτος λοιπόν είναι μια χρονιά δύσκολη για μας, γιατί κάναμε πάρα πολλές αλλαγές. Με τον Γιώργο, τον Πρόεδρο, το λέω Γιώργο γιατί είμαστε και πολύ καλοί φίλοι. Νομίζω ότι υπερβάλαμε αυτό, αλλά νομίζω ότι στο τέλος τελικά θα μας δικαιώσει το αποτέλεσμα. Και εμάς και όλους όσους συνεργαστήκαν μαζί μας, όλος ο Δήμος βασικά, αυτή η Δημοτική Αρχή φέτος έβαλε μεγάλα στοιχήματα. Και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι που είμαστε μέρος αυτού του στοιχήματος, το οποίο και κερδίζουμε. Κύριε Δρακάκη, ο στόχος μας πάντα να έχουμε ακόμα περισσότερες γαλάζιες σημαίες στο Δήμο, έτσι. Φέτος τα καταφέραμε πάρα πολύ καλά. Η προσπάθεια συνεχίζεται, έτσι. Ακριβώς, καλημέρα και από μένα. Με μεγάλη χαρά αναπτύσσαμε και φέτος τη γαλάζια σημαία στην παραλία του Βάη. Μια πολύ σημαντική διαδικασία, με αυστηρά κριτήρια όπως γίνεται κάθε χρόνο. Στόχος μας είναι όσο περισσότερες παραλίες να εμπλουτίζουμε κάθε χρόνο με τη γαλάζια σημαία. Ο Δήμος μας φέτος πιστοποιήθηκε με 11 γαλάζιες σημαίες, εκ των οποίων 8 ανήκουν σε δημοτικές παραλίες και 3 σε χώρους ξενοδοχείων.
Όπως έχουμε τονίσει και προηγουμένως, καθ' όλη τη διάρκεια της κολυμβητικής περίοδου από τον Μάιο έως τον Οκτώβριο, λαμβάνονται δειγματοληψίες οι οποίες αναρτώνται στον πίνακα κάθε παραλίας για το πότε ελήφθη η δειγματοληψία και οι μικροβιολογικές παράμετροι. Αυτό που θέλω να διαβεβαιώσω τόσο τους συνδυσμότες μας όσο και τους επισκέπτες, ότι οι παραλίες μας είναι καθαρές και δεν συντρέχει κανένας κίνδυνος και μπορούν να απολαύσουν με ασφάλεια τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Αυτό που μας δίνει, που το είδαμε και χθες με τον Γιώργο, έρχονται επισκέπτες μία η ώρα, μία μισή Ιούλιο μήνα, και επειδή είναι γεμάτες οι καρέκλες, περιμένουν και δεν βρίσκουν να καθίσουν. Και δεν μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε, διότι είναι συγκεκριμένες το όριο, τέλος πάντων, ενώ έχουμε πάρα πολύ μέσα στην παραλία, δεν μπορούμε δυστυχώς να πάμε παραπάνω καθίσματα. Πώς έχετε δει την κίνηση, υπάρχει αύξηση, είναι όπως και πέρσι? Αλλά συνήθως, επειδή έχει μετατεθεί η σεζόν, από τις 10 του Ιουλίου αρχίζει και στρώνει και ομορφίζει. Βέβαια, αν πάρουμε δεδομένο το Ευρωπαϊκό και τους Ολυμπιακούς, είναι λογικό να έχουμε λιγότερες εξέδρες, αλλά το βάει συνεχίζει. Το βάει είναι βάει. Συνεχίζει να είναι διαχρονικό και να σημείο αναφορά για όλη την Κρήτη και όχι μόνο. Και την Ελλάδα, μάλιστα. Βρισκόμαστε στον χώρο της καντίνας. Και το λέω χαμογελαστά, διότι σήμερα ημέρα έρχεται να ανακουφίσει και να απορροφήσει την κούραση προηγούμενων ημερών, διότι για να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα, ώστε η καντίνα σε λίγες ώρες να είναι λειτουργική, γιατί περιμένουμε τα ψυγεία να φέρουν τη θερμοκρασία που πρέπει, ώστε να, όλα τα προϊόντα να είναι στην συγκεκριμένη ψήξη για να καταναλωθεί. Όλο αυτό το στήσιμο μας ευχαριστεί, διότι ήταν μια επιθυμία, όπως είπα και πριν, του κυρίου Δημάρχου και όλης της Δημοτικής Αρχής, αλλά και όχι μόνο, και του προσωπικού της ΜΑΔΕΣ και παλιότερων που εργαζόντουσαν υπαλλήλων της ΜΑΔΕΣ, και καταφέραμε φέτο αυτό το εγχείρημα να έρθει η καντίνα σε τέτοιο σημείο. Είμαστε ακριβώς στον χώρο που μας έχει παραχωρηθεί από το Δήμο, εδώ η θέση που βρισκόμαστε, και φαίνεται και από το MyCost την εφαρμογή ότι είμαστε σε αυτό τον χώρο που μας έχει παραχωρηθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο, ώστε να μπορεί να εξυπηρετεί, όπως βλέπουμε, κυρία Τζαβολάκη, όλο αυτό το χώρο, χωρίς να έχουμε σερβιτόρους, διότι δεν προβλέπει και το πρόγραμμα να έχουμε σερβιτόρους, είναι take away. Έρχεται ο επισκέπτης και παραλαμβάνει από την καντίνα είτε το αναψυκτικό του, είτε το νερό του, είτε τους καφέδες, είτε την πύρα του, είτε το σάντουιτς. Το τελειωτικό, θα έλεγα, το πλήρες, ξεκινάει από τη Δευτέρα που θα μπει και το σάντουιτς, γιατί σήμερα υπογράφηκε η σύμβαση, ώστε είμαστε πλέον πλήρης και από ποτά αναψυκτικά, καφέδες και με το σάντουιτς. Να πούμε ότι τα έσοδα αυτά είναι για τη ΜΑΔΕΣ. Ακριβώς, έτσι, αυτά τα έσοδα είναι για την εταιρεία, που πίσω από την εταιρεία είναι καθαρά ο Δήμος. Βασικός μέτοχος είναι ο Δήμος, γι' αυτό είναι και μονομετοχική εταιρεία. Όπως βλέπετε, η καντίνα είναι σύγχρονη, καινούρια. Όπως βλέπετε, μέσα έχει όλα εκείνα τα απαραίτητα, τους απαραίτητους χώρους για να μπορεί να λειτουργήσει, από ψυγεία, από δουλάπια και από εκεί πέρα. Μετά εμείς την εμπλουτίσουμε για να μπορούμε να έχουμε έτσι αυτή την απρόσκοπτη λειτουργία της. Σε λίγο, εκτιμώ σε κανένα δύο ώρο, θα την διακοσμήσουμε και μπροστά, ώστε να την προσαρμόσουμε και στο περιβάλλον. Οπότε στην επόμενη επίσκεψή σας θα τη δείτε κάπως πιο διαφορετική. Βλέπετε και μόνοι σας ότι υπάρχει αμεσότητα. Η επιθυμία όλου του Διοικητικού Συμβουλίου της ΜΑΔΕΣ και οι κατευθύνσεις που έχουμε δώσει προς το προσωπικό, είτε στους τρεις υπαλλήλους που θα χειρίζονται την καντίνα, αλλά και στο προσωπικό που θα ελέγχει την έκδοση εδώ των εισιτηρίων για τις ομπρέλες, αλλά και το προσωπικό της καθαριότητας, έχω δει τέτοιες οδηγίες, η ευγένεια πρωτίστως, η εξυπηρέτηση, το χαμόγελο, ώστε, όπως είπα και πριν, ο επισκέπτης να έρχεται με καλές εντυπώσεις, αλλά να φεύγει με καλύτερες. Να είναι ο ίδιος ο διαφημιστής του τόπου. Ακριβώς, μας. Ακριβώς. Αυτός είναι ο χώρος μας. Ωραία. Και εύχομαι καλή λειτουργία. Ευχαριστώ και πάλι όλους όσους έχουν εμπλακεί, τον αντιπρόεδρό μου, αλλά και το προσωπικό της καντίνας και όχι μόνο, για να γίνει αυτό το στήσιμο.